Και γεια σας παιδιά, GamersGR2 εδώ πέρα. Λοιπόν, αν δεν το έχετε καταλάβει, με έχετε δει στο YouTube να μην ανεβάζω πολύ συχνά και είναι επειδή ότι με έχει αποθήσει. Γι' αυτό αποφάσισα να κάνω νέο κανάλι και να ανεβάζω εκεί πέρα τα βίντεο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Παναθηναϊκός Άγιαξ. Το έχουμε ξαναπεί και στο παρελθόν αυτό το match. Και πιστεύω ότι θα είναι μια ωραία εμπειρία να το ξαναδούμε μια άλλη μια φορά σε καινούριο κανάλι. Και εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσουμε τον Άγιαξ, οκ. Περίμενα, νομίζω ότι μου άλλαξε κάτι. Όχι. Πιστεύω ότι θα κερδίσουμε τον Άγιαξ. Στην έδρα του θα μπει πολύ δύσκολο. Αλλά μην λες κάτι δύσκολο, ενώ το έχουμε καταφέρει ήδη. Ακατόρθωτο δεν είναι πάντως. Εδώ πέρα ο Άγιαξ παίζει επιθετικά, απειλεί. Το σούτ εδώ πέρα, γκολ κυρίες και κύριοι με τον Άγιαξ στο 4ο λεπτό. Περίεργος, μας σκοράρει πρώτος Άγιαξ. Θα το βγάλει ο Λαφόν, ρε φίλε, πόσες κόντες και κόρνερ θα πάρεις. Πόσα άλλα θες. Η σέντρα, άστο, απλά κράτα κατοχή. Και θα λήξει το πρώτο μήχρονο με 1-0. Τι χάραμπολ παίζει ο Άγιαξ, απορώ ρε. Παίζει επιθετικό ποδόσφαιρο, πολύ ρε. Ο Βέργκος στο 4 μας έβαλε τον γκολ, το οποίο μπορεί να φανεί και κρίσιμο. Ωραία ευκαιρία. Η Βέργκος θα το χάσει επειδή ο Λαφόν το έσωσε. Όπα, είπε επειδή ο Λαφόν το έσωσε. Τι Einstein. Με τι είπα τώρα. Κυριακόπουλος. Τετέι, Ζαρουρί, πατά περιοχή ο Ζαρουρί. Το σούτ γκολ και κύριοι με τον Αντίνο 1-1. Θα σκοράρει αυτό στο γκολ, το οποίο θα μας βοηθήσει να ξαναμπούμε στο μάτς και να πάρουμε την ισοπαλία. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο, δεν ξέρουμε αν θα μπουν κι άλλα γκολ υπέρ του Άγιαξ και θα δούμε στη συνέχεια. Άντα από εδώ. Τετέι. Πάρ' το αγκάντε ρε Καραγκιόζη από εδώ με Τετέι, θα στο χώσω. By the way, τώρα το πάμε στο 67-41. 6-7-40 Με Τετέι, γιατί όχι. Γιατί όχι. Low driven, πάρ' το. Όχι. Σάντσες, καταπληκτικό σουτ, αλλά θα το βγάλει ο Ζάρος. Λοιπόν, παραλίγο να γίνει εδώ πέρα το 3-1 και νομίζω να κλειδώνουμε το παιχνίδι ουσιαστικά. Τετέι, Αντίνο, Τετέι. Ξανά ο Τετέι, παραλίγο το 3-1 πάλι. Θα το βγάλει όμως ο Ζάρος. Αντίνο, παραλίγο για το δεύτερο του γκολ, αλλά δεν θα μπει. Μπα, Τσιρβέγια. Τσέρι. Τζούρισιτς, απίθανο γκολ κυρίες και κύριοι με τον Φίλιπ Τζούρισιτς. Στο 81, 3-1 με τον Παναθηναϊκό μέσα στο Άμστερνταμ. Και έτσι και κύριοι, εγώ σας το είπα, θα πάρουμε την νίκη. Ζοριστήκαμε πάρα πολύ στο πρώτο ημίχρονο. Το λεπτά του FIFA. Εδώ πέρα ευκαιρία για τον Άγιαξ. Το χάσε. Μπρο, τι έχασε τώρα. Μπρο, μου λες ότι αυτό το έχασε. Δεν θα με ενδιαφέρει πολύ αν τουλάχιστον κερδίσαμε. Και δεν πειράζει, μας ενδιαφέρει. Πήραμε τη νίκη μέσα στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας. Η νίκη είναι νίκη, μπρο. Τέλος πάντων, με τη Leverkusen θα το δούμε άλλη στιγμή. Και τα λέμε τώρα με την... Και μάγκες μου, τώρα είμαστε με την Κοπενχάγη φυσικά, με την Μπαρτσελώνα, Κοπενχάγη. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα είναι και αυτό ένα ωραίο μάτς. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, έχω μπούκομα. Οκ. Είμαι μπούκομα, έχεις πρόβλημα. Και ξεκινάει η σέντρα γιατί πήγα από στην Κοπενχάγη. Στην Ισπανία, στο Camp Nou. Τόρες, Φερμίν Λοπέδ, Φέραν θα... Τι έβγαλε ο Κοτάρσκι. Ο Κοτάρσκι είναι, ρε.
Πέρα ευκαιρία για την Κοπενχάγη. Ο Γκαρσία θα το βγάλει. Φερμίν Λοπέδ στο Γιαμάλ. Ο Γιαμάλ βγαίνει από πολύ μακριά. Ο Γιαμάλ, ο Κοτάρσκι θα το βγάλει σε κόρνερ. Ευτυχώς. Κλάισον. Το σούτ εδώ πέρα out. Αλλά θα φάει και κίτρινη αυτός εδώ παίκτης. Το σούτ εδώ πέρα δοκάρι. Τεράστια ευκαιρία για την Κοπενχάγη να σκοράρει. Γιατί έβγαλε ρήμα. Τεράστια ευκαιρία για την Κοπενχάγη να σκοράρει. Κόρνερ αγγές εδώ πέρα. Σέντρα, το σούτ θα γίνει ποτέ. Βρήκε χώρο το σούτ. Πάλι δοκάρι. Έλα ρε φίλε τώρα. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Όχι. Και κυρίες και κύριοι, η Κοπενχάγη ανοίγει το σκορ σε αυτό το μάτς. Ενώ πίστευα ότι θα είναι εύκολο, Τίποτα δεν είναι εύκολο τελικά. Μουκόκο. Όπου ρε φίλε, Χατζηδιάκος Λόπε. Χάνουν στη μία. Μάλλον ο Κοτάρσκι θα κουβάλει πολύ ρε. 2 δοκάρια, εντάξει, με 2 δοκάρια η Κοπενχάγη δεν θα βρίσκε τον γκολ. Θα το βρίσκε. Κουέσκας. Δεν το πιστεύω ρε, χάσαμε την μπάλα. Χάσαμε ξανά την μπάλα ρε, δεν το πιστεύω. Χάνουμε την μπάλα σε άσχημα σημεία ρε, Μουκόκο 0-2. Ωραία βγήκε η παλιά για το Φέραν. 1-2 κυρίες και κύριοι, μαζί με το Φέραν τώρα δεν πανηγυρίζω γιατί χάνουν 2-1. Τρέχει ο Φέραν. Πατά περιοχή. Εντάξει, τους έχει ξεσκίσει ο Φέραν. 2 γκολ ο Φέραν κυρίες και κύριοι. Ο Φέραν Τόρες. Ισοφαρίσαμε. Μην. Λεβαντόφσκι. Γιαμάλ στο Λεβαντόφσκι. Λεβαντόφσκι μόνος κυρίες και κύριοι. Και θα κάνουμε την ανατροπή κυρίες και κύριοι με τον Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι. Η χρυσή αλλαγή κιόλας. Και έχει πάει και καιρό να μην σκοράρει ο Λεβαντόφσκι. Πέρασε. Τι έβγαλε ο Γκαρσία. Ο Γκαρσία κυρίες και κύριοι μας έσωσε σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο. Λίχτο, όπως είσαι. Όχι. Ωραία. Κερδίσαμε κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, πήραμε ένα μάτι το οποίο δεν θα το χαρακτηρίσω ως ένα μάτι το οποίο ήμασταν 100% ανώτεροι. Ήμασταν φυσικά ανώτεροι επειδή είχαμε καλύτερους ποδοσφαιριστές overall. Τι να πω, ότι ήταν λίγο τυχερό. Θα το πω ότι ήταν λίγο τυχερό γιατί η Κοπενχάγη έπαιζε ποδόσφαιρο το οποίο κυριολεκτικά ήταν από άλλο γαλαξία. Και λοιπόν, μάγκες μου, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω σας άρεσε πάρα πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο αρχικό μου κανάλι και σε αυτό εδώ. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!